Τώρα ένα ακόμα παράδειγμα, ότι με ρωτήσατε τι είναι αυτό. Ναι, οι κατασκευές. Θα τα ανεβάσω αυτά τους δύο αυτούς πυργίσκους. Λοιπόν, αυτό εδώ ο κοντός είναι ο μισθός ενός εργαζόμενου στην οικοδομή ή σε ένα σούπερ μάρκετ του Carrefour, ξέρω εγώ, ή στον Τιτάνα. Και αυτός εδώ είναι ο μισθός ενός εργαζόμενου στους ηλεκτρικούς σιδηροδρόμους ή στον ΟΣΕ. Αυτό είναι στον ιδιωτικό τομέα, αυτό είναι στο δημόσιο. Τόση μεγάλη είναι η διαφορά. Τόση και μεγαλύτερη. Τόση και μεγαλύτερη. Ο μέσος όρος για το δημόσιο θα ήταν εδώ, αλλά στις 10 είναι εκεί. Και λέω λοιπόν, κοιτάξτε τα μέτρα του κυρίου Παπακοσταντίνου. Έκοψε οριζόντια 10% από εδώ και 10% από εκεί. Και βέβαια αυτός εδώ είναι έτοιμος να εκραγεί. Ένα θέμα. Δεύτερο θέμα. Επειδή δεν εννοεί να κόψει αυτού τους μισθούς ή να κάνει οτιδήποτε. Είπαμε, τον ΟΣΕ τον παίρνει από εδώ και τον βάζει στην άλλη τσέπη. Παίρνει φόρους από αυτόν, φόρους εισοδήματος, φόρους στη βενζίνα, φόρους στο ΦΠΑ. Γιατί? Για να μπορεί να πληρώνει αυτούς εδώ. Και αυτόν εδώ, που είναι και οι επιχειρήσεις μέσα οι ιδιωτικές, στο τέλος θα τον εξαφανίσει, θα τον σκοτώσει τελείως. Οπότε βέβαια, άμα τον σκοτώσει αυτόν, θα πεθάνει και αυτός. Αυτό είναι η κοντόφθη. Είναι λοιπόν πράγματι σε πολλά σημεία λάθος η πολιτική την οποία ακολουθεί η κυβέρνηση. Εγώ δεν νομίζω δε ότι αυτό είναι θέμα του μνημονίου. Είναι θέμα εφαρμογής, ερμήνευσε το μνημόνιο η κυβέρνηση. Το ερμήνευσε έτσι ώστε να μην έρθει σε σύγκρουση με τα συνδικάτα. Εγώ θα ήθελα... Έχετε δει πώς συμπεριφέρεται ο κύριος Φωτόπουλος της ΔΕΗ στην κυβέρνηση? Το θυμόσαστε αυτή τη σκηνή όπου είναι σαν μαθητούδη υπουργός και της λέει, έχει υπόψη σου? Το έχετε θυμόσαστε αυτά?